Λοκομοτίβα, η οποία κατά 99% θα είναι αντίπαλος του ΠΑΟΚ στις 16 Ιουλίου αρχικά. Your first comment about Lokomotiva that 99% will be the opponent of PAOK. Yes, after the game of tomorrow, I think that we'll play against Lokomotiva. It was first of all a very tough game yesterday, first half. This team from Wales was pressure very good Lokomotiva, but second half quality of Lokomotiva was better and the other team go down, so they scored 3 goals and it will be our opponent. Μίλησε για την ποιότητα της Λοκομοτίβα. Συμφωνώ ότι μετά από αυτό το παιχνίδι ο αντίπαλός μας κατά 99% θα είναι η Λοκομοτίβα. Ήταν ένα σκληρό παιχνίδι, η ομάδα από την Ουαλία έπαιξε δυνατά, πίεσε πολύ στο πρώτο ημίχρονο, στο δεύτερο δεν άντεξε και έπεσε η απόδοσή της και εκεί φάνηκε η ποιότητα της Λοκομοτίβα, πέτυχε 3 γκολ και πήρε την νίκη. Ο χρόνος πιέζει, αλλά από την άλλη είναι ομάδα που την ξέρουν καλά. Ισορροπεί κάπως έτσι την έλλειψη χρόνου αυτό το γεγονός. The time is pressing, but the good thing is that you know very well Lokomotiva. Do you believe that this is balanced? Yeah, there is one team that we know very good, Igor and I. We know Lokomotiva. We play against them by 2 years, 10 times. Lokomotiva is a very good team with young players, all players from Dinamo Zagreb on a loan. They high quality, all national team youngster of Croatia. But we are PAOK and we will do everything to pass another round. Η αλήθεια είναι ότι τη γνωρίζουμε πολύ καλά τη Λοκομοτίβα και εγώ και ο κύριος Τούντορ. Τα τελευταία 2 χρόνια έχουμε παίξει αντίπαλοι γύρω στις 10 φορές. Είναι μια πολύ καλή ομάδα με νεανικό υλικό, ποιοτικό. Οι περισσότεροι από τους παίκτες της είναι δανεικοί από τη Δυνάμο Ζάγκρεπ, διεθνείς με τις μικρές ομάδες της Εθνικής Κροατίας. Είναι καλή ομάδα, αλλά εμείς είμαστε ο ΠΑΟΚ και θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να περάσουμε. Τελευταία ερώτηση για να φύγει. Τι παίζει ακριβώς, αρέσει να παίζει ανοιχτό γήπεδο, είναι ομάδα που έχει την μπάλα στα πόδια της. Do they like to play? What are their style of play? Yes, all Croatian teams, the good teams, they like to have ball possession and quality players, and also it's like the case of Lokomotiva. But our job is to take a ball, and we always take the ball in this game to them. And when they have a ball, they suffer. So we will be prepared very good the game. This game for us is very important. It's, you know, we will play like it's a final for us. So I think that we will do all the best of us. Όπως όλες οι ομάδες της Κροατίας, έτσι και η Λοκομοτίβα αρέσκεται να παίζει παιχνίδι πρωτοβουλίας, να έχει την μπάλα στα πόδια της. Το ξέρουμε, εμείς θα είμαστε προετοιμασμένοι να τους πιέσουμε. Η δική μας δουλειά είναι να πάρουμε εμείς την μπάλα, να την έχουμε στα πόδια μας και όταν γίνεται αυτό η Λοκομοτίβα υποφέρει. Θα είμαστε πολύ καλά προετοιμασμένοι για να πάμε στο παιχνίδι και να πάρουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Έχουμε για το άλλο.